Λοιπόν, hey guys, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα καινούριο βίντεο. Wow, Franklin. Και σήμερα θα παίξουμε GTA 5. Και λίγο ανέβα. Λοιπόν, κλείσε μουσική, κλείσε. Λοιπόν, χαμήλωσε κιόλας μουσική γιατί, ναι, ok. Fuck. Οκ, έβαλε κράνος. Αυτή η σειρά των βίντεο που θα ανεβαίνουν τώρα, εντάξει, αυτό το βίντεο θα είναι το πρώτο αυτή τη σειρά. Σαν ξέρετε, θα αργήσω να ανεβάσω κι άλλο part λόγω του ότι γράφουμε εξετάσεις, μάγκες και ναι. Okay. Αυτό το τέλος πάντων το content που θα κάνω τώρα με το GTA 5, όπως θα είδατε και από τον τίτλο, παίζω GTA 5 μέχρι να βγει το GTA 6, μιας που μας κατέστρεψαν άλλη μια φορά η Rockstar γράφοντας ότι το GTA 6 θα βγει το 2026, δηλαδή 26 Μαΐου του 26. Και αφού μας κατέστρεψαν με αυτήν την ημερομηνία, που βέβαια το ξέραν εξ αρχής ότι θα αργήσει το game, αλλά δεν μας το έλεγαν εξ αρχής, επειδή θέλουν λίγο να δουν τον κόσμο να καίγεται. Φύγε ρε, φύγε. Κάνε άκρη, θέλω να πω κάτι. Λοιπόν, και σε αυτήν τη σειρά θα παίζω απλά GTA 5, θα κάνω καμιά αποστολή, θα κράζουμε τα μποτάκια για το πόσο άχρηστα είναι. Και γενικά το GTA 5 δεν έχω το online, εντάξει, παίζω από PS4. Ναι, ήταν κάπως. Αλλά ναι, το GTA 5 είναι ένα game το οποίο δεν το... μ' άρεσε πάρα πολύ όταν ήμουν πιο μικρός. Σκάσε ρε να κορνάρεις. Και τώρα έχω χάσει λίγο το ενδιαφέρον μου για αυτό το game, αλλά είναι ωραίο game. Κατάλαβα, έχω κάνει αρκετές αποστολές. Εντάξει, αρκετές. Αλλά δεν το έχω τερματίσει ποτέ. Οπότε, σε αυτό το... τέλος πάντων το... πώς το λένε? Σε αυτή τη σειρά των βίντεο τέλος πάντων θα προσπαθήσουμε να τερματίσουμε το GTA 5, που δεν το βλέπω, δεν θα το τερματίσουμε λογικά, αλλά δεν πειράζει. Θα δούμε. Και... έχουμε κάποια πράγματα για το game και τα λοιπά. Εντάξει, αυτός είχε δίκιο λίγο που με κόνα, αλλά... ψόφος! Λοιπόν, πρέπει να είμαστε family friendly. Δεν ξέρω πλέον το YouTube κάνει κάτι τέτοιο τα bans. Λοιπόν, και τώρα κάνουμε βόλτα εδώ με τον Franklin. Κάνε εδώ λίγο στην άκρη. Λοιπόν, map. Ωραία. Είμαστε εδώ. Wow. Λοιπόν, εδώ και λέω να πάμε σε ποια αποστολή. Έχει καμιά αποστολή από εδώ πάνω? Όχι. Όπως βλέπετε δεν έχω ανακαλύψει καν καλά όλο το χάρτη, αλλά τέλος πάντων λέω να πάμε κάπου εδώ. Γιατί το αμάξι μου είναι εδώ και το σπίτι μου είναι εδώ? Τι σκατά? Α, όχι, εδώ είναι το αμάξι. Αυτό είναι μάλλον άλλο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Γιατί δεν ξέρω. Βλέπετε κάτω και το health μου. Άμα παίξουμε λίγο ξύλο δεν ξέρω τι θα γίνει. Γενικά εντάξει, το GTA δεν είναι και το πιο... δεν φημίζεται για το πόσο family friendly game είναι. Δηλαδή ούτε καν family friendly. Ούτε... γενικά είναι 18 συν game, αλλά ok. Δεν χρειάζεται να πω για ποιους λόγους, ok. Δεν χρειάζεται να πω. Απλά εγώ όταν ήμουν 7 χρονών ήθελα να πάω να αγοράσω παπούτσια, έτσι, όχι κάτι άλλο. Και ναι. Δες τον εδώ πως πετάγεται ρε μπρο. Μάλλον μπορούσε να πεταχτεί, αλλά δεν πετάχτηκε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δυνάμω στον ήχο επειδή δεν ακούγεται τίποτα. Πάμε. Τι ώρα είναι? Ώρα να σας γαμίσω. Πάμε. Πως θα μείνει. Λοιπόν.
Ο λόγος που μου αρέσει πάρα πολύ ο Franklin είναι επειδή έχει μηχανάκι. Και ναι. Άρχισε ξελάφω. Αυτό να το βάλω στο... δείτε πόσο ωραίο είναι το Los Angeles. Ρε μπρο, τι Los Angeles, Los Angeles, τι σκατά κάνεις ακριβώς με τη ζωή σου. Τέλος πάντων, πάμε. Εντάξει, πω βρώμησε εδώ μέσα. Λοιπόν, εντωμεταξύ, άμαν. Όταν θα βγει το GTA 6 που νομίζω θα είναι στο Las Vegas, δεν είμαι σίγουρος, όλοι θα ξεχάσουν το Los Angeles. Σίγουρα όλοι θα το ξεχάσουν. Εντάξει, θα το ξεχάσουν. Απλά δεν θα ενδιαφέρονται πλέον πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, εμένα είναι ένα όνειρο ζωής όταν μεγαλώσω να πάω Los Angeles, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία πόλη γενικά. Παρόλο που κάει και λίγο. Οκ. Για κάποιο λόγο μου ήρθε να πω το εντάξει, όχι, δεν θα σας κάνω την χάρη να με ακούσετε να τραγουδάω ποτέ ρε, ποτέ, για κανένα λόγο. Πάμε, συνεχίζουμε το βίντεο. Λοιπόν, πω ρε φίλε, αυτό κάνεις 2 ώρες για να φτάσεις σε μια αποστολή. Δηλαδή πρέπει εγώ να κάθομαι να οδηγάω 15 χρόνια. Εντάξει, όχι, ωραία είναι η πόλη, αλλά πρέπει εγώ να οδηγάω 15 χρόνια για να φτάσω σε αυτήν την αποστολή. Μακάρι να ήταν σαν το The Crew. Έχω και το The Crew. Άμα θέλετε να παίξω The Crew, γράψτε του στα σχόλια του τύπου. Αλλά εντάξει, και στο The Crew τι να κάνω, καμιά αποστολή, άχρηστος είμαι, άλλο okay. Αλλά έχω πολλά αμάξια εκεί πέρα στο The Crew. Βέβαια το Crew πλέον είναι, μάλλον το The Crew 2 έτσι, είναι πλέον παλιό παιχνίδι. Όπα, αυτά τα φώτα, οκ, κάτι άλλο μου θύμισαν. Δεν θα μιλήσουμε πάλι για τα παπούτσια και όταν ήμουν 7 χρονών, εντάξει. Λοιπόν, τι έλεγα ρε. Ναι, για το Crew. Το The Crew 2 το παίζω από πολύ μικρός. Εντάξει, τώρα πλέον δεν παίζω πάρα πολύ. Γενικά μάλλον δεν παίζω games στο PS4. Τι έγινε εδώ ρε μάγκης. Fuck. Περιμένω να πάρω PC. Οπότε fuck. Άμα πάρω PC μάγκες, να ξέρετε θα έρθουν σίγουρα lives. Άμα κάνω και face reveal. Δηλαδή άμα πάρω PC μπορεί να γίνει face reveal, που λογικά θα γίνει κάποια στιγμή. Θα κάνουμε lives μετά άμα κάνω και face reveal. Θα είμαστε φάση ανέργα, ναι, αλλά οκ. Αλλά όλα αυτά δεν ξέρω, θα γίνουν του χρόνου, θα γίνουν κάποτε, μπορεί να γίνουν σε 2 χρόνια, δεν ξέρω. Εγώ δεν δίνω καμία υπόσχεση, δεν υπόσχομαι τίποτα. Απλά σας λέω ότι όταν θα κάνουμε το face reveal θα παιχτούν πολλά lives. Οπότε ναι, σαν άνεργα νέα κάπως, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, ελπίζω να μην είναι πάλι καμιά αποστολή που δεν καταλαβαίνω τίποτα. Α, είναι η αποστολή που δεν καταλαβαίνω τίποτα, οκ. Εδώ με το Lester. Ρε φίλε, εδώ έχω μπει 100.000 φορές, δεν ξέρω τι γίνεται. Anyway, τι λέει. Yeah! Τι κάνω εδώ. Yo. Α, ναι, ακριβώς αυτά είναι τα μόρια. Έτσι, και στο σχολείο έτσι με αυτά μας έδειχναν. Λοιπόν, φύγες. Τι είναι αυτό ρε. Ναι, εγώ για άλλο πράγμα νομίζω έχω έρθει. Ναι, δεν νομίζω να έχω έρθει γι' αυτό ακριβώς. Ακούω τρένο. Ναι, εδώ τι να κάνουμε ρε μπρο. Κάτι με το PC, ξέρω. Με το PC, με το laptop. Office. Έλα. Μπρο, δεν καταλαβαίνω λοιπόν. Δεν καταλαβαίνω.
Δεν κάνω Λέστερ εδώ πέρα, φύγε. Φύγε, απλά φύγε, δεν θέλω να ξανάρθω εδώ. Άντε ρε, τι σκάλες μια ώρα. Fuck. Anyway, πάμε να κάνουμε τίποτα πιο ενδιαφέρον. Ναι. Οκ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να βρούμε κανένα μαξάκι έτσι να πάρουμε, να γουστάρουμε. Λοιπόν, πάμε. Άμα βρούμε κιόλας. Δεν θα βρούμε. New York. Είναι στο... Τι? Τι είναι αυτή ρε? Πού πάτε ρε? Έλα αδερφέ, τι δα? Όλα καλά? Εγώ όλα καλά. Τι έγινε ρε? Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Τι έπαθες? Τι έπαθες? Μπρο δεν σε κάνω έλα εδώ ρε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Κάτσε. Όπα, sorry, δεν το ήθελα. Καλά είσαι αδερφέ? Αδερφέ. Καλά είσαι? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Είσαι καλά? Όπα ρε. Κάτσε ρε, θα πέσω. Θα πέσω, θα πέσω. Σταμάτα. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Καλά είσαι. Μίλα μου ρε. Μίλα μου. Μίλα μου, δεν είναι ωραίο αυτό τώρα που κάνεις. Ξύπνα ρε. Ξύπνα. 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 Ρε άντε ρε. Πω καλά, δεν φεύγω. Σιγά τι τον έκανα ρε μπρο. Όπα, sorry, δεν το ήθελα. Εγώ να του μιλήσω θέλω. Όπα, sorry, δεν το ήθελα. Εσείς πότε σπονάρατε? Γεια. Ψήνεσαι να έρθει σπίτι μου. Από όπως είμαι ελεύθερο. Τόσο άσχημος είμαι. Εντάξει, έχω δύο γρατζουνι. Εντάξει. Σαν μου πέταξαν δύο μαχαίρια στη μάπα είναι. Σιγά. Δεν έχω και κάτι. Κάτσε ρε, ο άλλος που είναι? Τελικά μου το παίζε νεκρός ρε ο βλάκας. Άντε ρε, άντε ρε. Με κοροϊδεύουν όλοι. Μου το παίζε νεκρός. Και απλά έφυγε όσο δεν κοιτούσε. Ρε φίλε, κανείς δεν με θέλει σε αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή εντάξει, έλεος, τι καταντή είναι αυτή. Αυτή ακόμη τρέχει, οκ. Okay. Κάτσε ρε, δεν σε έκανα και κάτι. Όπα, αδερφέ. Αδερφέ. Έλα ρε, μια χαρά είσαι. Δεν έχει κάτι. Φέρνει τη μηχανή. Γι' αυτό πάντα να φοράτε κράνος. Αν και δεν νομίζω να με έσωζε και πολύ, αλλά οκ. Wow. Όλα οκ είναι ρε, δεν έχει κάτι τώρα. Wow. Πω. New York. Γιατί φωνάζω? Μπρο, εντάξει, ό,τι να είναι ρε, ό,τι να είναι. Θέλω να φύγω από εδώ μέσα. Πάμε. Μπρο, είμαι ο Spider-Man. Μπρο, είμαι ο Spider-Man. Μια γάτα.
Πού πάρε. Από εδώ δεν ήταν που... Από εδώ δεν ήταν που κάτι έκανε, που... Πώς τον λέγανε τον άλλο, τον... Πώς τον λένε ρε... Κάτσε! Όχι μη... Αυτό θα το βλέπω στον ύπνο μου. Ναι. Οκ. Γεια σας μάγκες, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε όχι Five Nights GTA. Ναι, οκ. Φιλαράκι, τι κορνάρεις? Παιδιά, μας σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή το edit μου πήρα πάρα πολύ ώρα και ήταν πολύ κουραστικό. Όπως βλέπετε προσπαθώ να κάνω περισσότερο edit και τα λοιπά και καλύτερο. Και εφόσον είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος, σίγουρα πρέπει να πατήσετε ένα like και ένα subscribe. Το ξανάπα, δεν ξέρω τη φάση. Και να πάτε να πατήσετε ένα like και ένα subscribe στα βίντεο και του Γιάννης MC God Gaming Fortnite, δεν θυμάμαι τώρα πως το λένε, θα το έχω βάλει λογικά εδώ μπροστά να φαίνεται. Και αυτά από μένα, γεια σας.